Τσίπρα. Όταν τα ξημερώματα στις 3 φτάσαμε από τις Βρυξέλλες, ενημερωθήκαμε μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για την εν λόγω απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης. Ήταν κάτι δηλαδή και για σας καινούριο, δηλαδή δεν ήταν κάτι που συζήτησε και λίγες ώρες προηγουμένως ο Πρόεδρος με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Όχι, στη συζήτηση που είχαν δεν λέχθηκε κάτι τέτοιο, ούτε φυσικά αυτό που διαδίδεται χθες, ότι ενημέρωσε τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας ο Έλληνας Πρωθυπουργός ότι θα προχωρήσει με την προκήρυξη πρόωρων εκλογών. Άρα δηλαδή ήταν και σας ξαφνική όλη αυτή η εξέλιξη από την Ελλάδα. Ήταν κάτι το οποίο δεν γνωρίζαμε. Ωραία. Τώρα τι, σε σχέση με τις εξελίξεις και όλο αυτό το δημοψήφισμα, η θέση δική σας ποια είναι? Θεωρείτε ότι σωστά η Ελλάδα πάει σε δημοψήφισμα? Παρακολουθούμε στενά τις εξελίξεις. Είναι δύσκολα τα δεδομένα. Από πλευράς Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έκανε ό,τι μπορούσε, τόσο με πρωτοβουλίες, αλλά και με μια ισχυρή παρέμβαση κατά τη διάρκεια του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Το θέμα του δημοψηφίσματος, όπως γνωρίζετε, αφορά τον κυρίαρχο ελληνικό λαό, την νόμιμα εκλεγμένη κυβέρνηση, και είναι κάτι που θα αναμένουμε να δούμε το αποτέλεσμα. Την ίδια στιγμή θα πρέπει να αναμένουμε, όπως γνωρίζετε, υπάρχει προγραμματισμένη συνάντηση του Eurogroup σήμερα στις Βρυξέλλες. Ο Υπουργός Οικονομικών είναι καθοδόν προς τις Βρυξέλλες για να συμμετάσχει στην εν λόγω συνάντηση και θα πρέπει να αναμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα και αυτής της συνάντησης. Θεωρείτε ότι το Eurogroup θα αλλάξει τα δεδομένα, κύριε εκπρόσωπε, που ξέραμε μέχρι τώρα σε σχέση με τις προτάσεις, αντιπροτάσεις που δίνει στην Ελλάδα μετά δεν από αυτή την εξέλιξη του δημοψηφίσματος? Δεν μπορώ να γνωρίζω ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Θα πρέπει να αναμένουμε να δούμε. Είμαι σίγουρος ότι είναι κάτι που θα απασχολήσει. Η ανακοίνωση της απόφασης του Έλληνα Πρωθυπουργού είναι κάτι που θα απασχολήσει τη συνάντηση του Eurogroup. Και εκείνο που μπορώ να πω ως γενικότερο σχόλιο είναι ότι ευχή και επιθυμία μας είναι να δημιουργηθούν τέτοια δεδομένα τα οποία θα επιτρέπουν την παραμονή της χώρας στο ευρώ, τόσο για το καλό της Ευρώπης, για το καλό της Ελλάδας και το καλό του ελληνικού λαού. Χθες ο Πρόεδρος είπε ότι δικαίως διαμαρτύρεται η Ελλάδα. Εξακολουθείτε να το πιστεύετε ως κυβέρνηση αυτό? Αν δεν το πιστεύαμε, δεν θα προχωρούσαμε στην συγκεκριμένη, ο Πρόεδρος Δημοκρατίας δεν θα προχωρούσε στη συγκεκριμένη παρέμβαση στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, που οφείλω να σας ομολογήσω ότι ήταν και η μοναδική από Ευρωπαίο ηγέτη, ο οποίος κατά τη διάρκεια της συζήτησης του θέματος της Ελλάδας στήριξε την θέση της ελληνικής κυβέρνησης και ειδικότερα το αίτημα που φαίνεται να είναι καθοριστικό από πλευράς ελληνικής κυβέρνησης για το θέμα του χρέους. Το δημοψήφισμα θεωρείτε, κύριε εκπρόσωπε, πρέπει να είναι ναι ή όχι στην πρόταση των δανειστών ή να πάει και να γίνει ευρύτερο σε σχέση με το ευρώ? Δεν θα ήθελα να επιθέλθω στα εσωτερικά της Ελλάδος. Γενικότερα η επιθυμία μας, η ευχή μας και επαναλαμβάνω ότι παρακολουθούμε τις εξελίξεις, είναι κάτι που μας ανησυχεί, που μας προβληματίζει, είναι να δημιουργηθούν δεδομένα τα οποία δεν θα οδηγήσουν σε καμία περίπτωση σε έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι ενδεχομένως να αποσυρθεί αυτή η πρόταση των δανειστών, κύριε εκπρόσωπε? Δεν μπορώ να γνωρίζω. Έχω δει και σχετικά δημοσιεύματα στον διεθνή. Ναι, ότι ενδεχομένως να έχει ήδη αποσυρθεί και όλα αυτά, ναι. Ναι. Η απόσυρση, αν προκύψει μια τέτοια απόσυρση, δεν θα ξέρουμε επίσης, θα πρέπει να αναμένουμε να δούμε ποιοι είναι οι λόγοι που θα οδηγήσουν σε μια τέτοια απόσυρση. Απόσυρση γιατί δεν υπάρχει άλλη πρόταση, απόσυρση γιατί θα συνεχιστούν διαπραγματεύσεις, κανείς δεν γνωρίζει. Εκείνο που όλοι γνωρίζαμε στις Βρυξέλλες ήταν ότι σήμερα στη συνεδρία του το Eurogroup θα έπαιρνε μια απόφαση. Μια απόφαση η οποία είτε θα ανακοίνωνε τη συμφωνία ανάμεσα στην Ελλάδα και τους θεσμούς, είτε την ύπαρξη αδιεξόδου και τη μη ύπαρξη της όποιας συμφωνίας. Φαίνεται ότι στις διαβουλεύσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού με τους θεσμούς, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι οι διαβουλεύσεις αυτές δεν έγιναν στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, γίνονται σε μια κλειστή ομάδα των 5 ή 6,
οδηγηθήκαμε σε ένα αποτέλεσμα το οποίο ανακοίνωσε χθες βράδυ ο Έλληνας Πρωθυπουργός και έλαβε την απόφαση να οδηγήσει την απόφαση, την εν λόγω συμφωνία, αν θέλετε δεν είναι συμφωνία, την εν λόγω πρόταση των θεσμών σε δημοψήφιση. Άρα σε ένα ενδεχόμενο να μην εγκρίνουν την παράταση του προγράμματος σε πολύ λίγο εκεί Υπουργοί Οικονομικών του Eurogroup, αυτό τι σημαίνει ευρύτερα και για την Κύπρο και για την Ευρωζώνη? Θα είναι μια αρνητική εξέλιξη για την Ελλάδα να γίνει απόσυρση της πρότασης χωρίς να υπάρξει θέληση ή πρόθεση για νέα διαβούλευση. Σε σχέση με την Κύπρο θα ήθελα να αναφέρω ότι σε κάθε περίπτωση η κυβέρνηση για να προλάβει την όποια ανεπιθύμητη εξέλιξη θέλω να διαβεβαιώσω όλους ότι λήφθηκαν όλα τα αναγκαία μέτρα για ένα σενάριο το οποίο επαναλαμβάνω και θέλω να είναι ξεκάθαρο. Αποευχόμαστε να πραγματοποιηθεί. Θα είναι αρνητική εξέλιξη και για την Ευρώπη και για τον ελληνικό λαό. Αλλά η κυβέρνηση ως όφιλε έλαβε όλα εκείνα τα αναγκαία μέτρα έτσι ώστε να μην δικαιολογείται η όποια ανησυχία για την κυπριακή οικονομία, το κυπριακό τραπεζικό σύστημα. Είμαστε έτοιμοι για οτιδήποτε γίνει σήμερα, αύριο, μεθαύριο? Είχαμε υποχρέωση να είμαστε έτοιμοι. Αλλά επαναλαμβάνω, οι προσπάθειες μας, οι πρωτοβουλίες μας ήταν να μην φτάσουμε σε ένα σημείο όπου η έξοδος της Ελλάδας από το ευρώ να είναι ένα πιθανό σενάριο. Και εμείς θεωρούμε ότι ακόμη και αυτή τη στιγμή θα πρέπει όλες οι διαβουλεύσεις να έχουν στόχο το να μην φύγει η Ελλάδα από το ευρώ. Από όλο το παρασκήνιο το οποίο ζήσατε και εσείς και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, υπάρχει ενδεχόμενο, κύριε εκπρόσωπε, να δεχτούν την πρόταση της Ελλάδας οι δανειστές? Να κάνουν αυτή την υποχώρηση σε εισαγωγικά. Αν λάβουμε υπόψη τον διάλογο που έγινε σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, η εκτίμησή μας είναι αρνητική. Γιατί, επαναλαμβάνω, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας ήταν ο μοναδικός ηγέτης που στήριξε τις θέσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού, ειδικότερα όσον αφορά το θέμα του χρέους, που για την Ελλάδα, λαμβάνοντας υπόψη και την ενημέρωση που είχαμε από ελληνικής πλευράς, θεωρείται ένα από τα πιο σημαντικά θέματα. Λοιπόν, άρα, κρατάμε αυτό που μας είπατε, ότι η Κύπρος είναι έτοιμη για όλα τα σενάρια, για την επόμενη μέρα, οποιασδήποτε απόφαση για την Ελλάδα. Έχουν όσο φύλαμε να ληφθούν όλα τα αναγκαία μέτρα έτσι ώστε να μην δικαιολογείται η όποια ανησυχία. Ευχαριστούμε, κύριε εκπρόσωπε. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ.